Χαρά, έλα εδώ. Τι έκανες εδώ? Τι έκανες? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι έκανες? Τι έκανες εδώ? Ποιος το έκανε αυτό? Για κοίτα εδώ, τι έκανες? Τι έκανες εδώ? Δεν έχω πει να μην κάνεις ζημιές? Μπες σπίτι σου. Κάτσε κάτω. Μείνε εκεί. Όλο ζημιές κάνεις. Κοίτα εδώ. Ποιος το έκανε αυτό? Τι έκανες εκεί? Χαρά. Οκ. Να σου πω, πήγαινε μέσα και πάρε το πράσινο. Το πράσινο. Το πράσινο. Μπράβο, Χαρά. Φέρ' το εδώ. Πάρ' το, πάρ' το. Πάρ' το, μωρή. Μπράβο, μπράβο. Ωραία. Κάτσε κάτω, κάτω, κάτω. Κάτω είπα. Μπράβο. Μείνε εκεί. Παίξε με το πράσινο, παίξε. Εντάξει. Για μην ξανακάνεις ζημιές.